Γεια χαρά σε όλους, είμαι ο Γιώργος από το seomarketer.gr και σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε γενικότερα, θα αναπτύξουμε για το τι είναι το digital marketing, το κόστος και τα ωφέλη του. Ουσιαστικά θα πούμε κάποια πραγματάκια όσον αφορά θα ταυτοποιήσουμε, ουσιαστικά θα κάνουμε μια ανάλυση το τι αφορά το digital marketing. Θα δούμε δηλαδή ουσιαστικά τι έχουμε αναφέρει και στο άρθρο μας. Ξεκινώντας λοιπόν, θα ήθελα να σας πω να σας ζητήσω να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι, ένα like στο βίντεο ή ένα σχόλιο, οτιδήποτε άλλο θέλετε, για να ενισχύσετε την προσπάθειά μας και πάμε να δούμε αναλυτικά. Το digital marketing, όπως γνωρίζετε, είναι ένα συγκεκριμένη στόχη που θέτουμε μέσω του διαδικτύου, μέσω του ίντερνετ. Ουσιαστικά προσπαθούμε να διαφημίσουμε και να προωθήσουμε προϊόντα ή υπηρεσίες. Βέβαια δεν είναι τόσο απλό. Τα ψηφιακά μέσα πλέον έχουν πάρα πολλά εργαλεία και αναλυτικά για να μπορέσουμε να στοχεύσουμε και να δημιουργήσουμε νέες ευκαιρίες για τις επιχειρήσεις μας και να τις κάνουμε ορατές στους καταναλωτές. Ένα παράδειγμα είναι το email marketing, το οποίο είναι μια από τις πιο παλιές στρατηγικές, όπου όπως καταλαβαίνετε προωθούμε τα προϊόντα της υπηρεσίας μας σε πελάτες μέσω email. Social media διαφημίσεις, είτε μέσω κινητά. Το digital marketing επίσης, όπως γνωρίζετε, είναι προοδευτικό, έχει πάρα πολλά κανάλια. Ένα από αυτά, τα πιο βασικά ουσιαστικά, είναι το Google Ads, οι διαφημίσεις μέσω της Google, το Facebook και το Instagram, όπως και το Twitter και πολλές φορές και το Pinterest, όπου από εκεί στοχεύουμε σε ένα δυναμικό κοινό για να προσελκύσουμε το πελατολόγιό μας, και φυσικά το Search Engine Optimization, όπου μέσα από το SEO μπορούμε να ανεβάσουμε με στρατηγικές white hat τη σελίδα μας σε λέξεις κλειδιά, οι οποίες θα μας φέρουν ποιοτική επισκεψιμότητα και κατ' επέκταση πωλήσεις. Ποια είναι η αξία του digital marketing? Το digital marketing σε σύγκριση με άλλες στρατηγικές, θα μπορούσαμε να πούμε τα χαρακτηριστικά ποια είναι, γιατί πρέπει να το ακολουθήσουμε ουσιαστικά. Το digital marketing εξελίσσεται μέρα με την ημέρα. Αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να ακολουθούμε τα trends, θα πρέπει να ακολουθούμε κάθε φορά τις εξελίξεις για να μπορέσουμε να μένουμε παρόντες και φυσικά να προχωράμε γρήγορα για να μπορούμε να φέρνουμε πωλήσεις και τις κατάλληλα ανάλογες μετατροπές leads στην ιστοσελίδα μας. Ουσιαστικά είναι μια μέτρηση στρατηγικών η οποία είναι πολύ πιο ολοκληρωμένη και ευκολότερη από τη χρήση των παραδοσιακών στρατηγικών. Πάμε να τις δούμε. Δυνατότητες προσαρμογής. Το digital marketing είναι αυτό που επέτρεψε την επίτευξη υψηλών επιπέδων τμηματοποίησης και εξατομίκευσης. Πλέον διαθέτουμε εργαλεία και στατιστικές όπου μπορούμε να προσαρμοστούμε και να στοχεύσουμε σε άντρες, γυναίκες, σε δημογραφικά στοιχεία, σε γιατρούς, σε δικηγόρους, σε ανθρώπους που τους αρέσει η μουσική, σε ανθρώπους που τους αρέσει ο αθλητισμός και ένα σωρό άλλα πράγματα, η μόδα και ό,τι άλλο μπορείτε να φανταστείτε όσον αφορά μέσα από την προσαρμοστικότητα που διαθέτουν τα κανάλια. Άλλα κανάλια όπως το Google Ads στοχεύει πιο πολύ σε λέξεις κλειδιά, άλλα κανάλια όπως το Facebook και το Instagram στοχεύει πιο πολύ σε δημογραφικά στοιχεία όσο σε ενδιαφέροντα των χρηστών. Ορατότητα επωνυμίας. Να είσαι στην κορυφή της Google. Όπως γνωρίζετε, αν μια επωνυμία δεν είναι στο διαδίκτυο, δεν υπάρχει. Μπορεί να ακούγεται λίγο απόλυτο αυτό, όμως παίζει μεγάλο ρόλο, γιατί όπως καταλαβαίνετε, αν δεν εμφανίζεστε στα πρώτα αποτελέσματα της Google σε σχετικές λέξεις κλειδιά, οι οποίες έχουν και υψηλή αναζήτηση και σχετική αναζήτηση με αυτό που πουλάτε, καταλαβαίνετε ότι και το site σας να βρίσκεται στο διαδίκτυο δεν θα το βλέπει κανένας. Συνεπώς, το Search Engine Optimization είναι κάτι πολύ βασικό που πρέπει να ακολουθήσετε. Πραγματικά αξίζει και το κάθε ευρώ, εφόσον βρείτε τον κατάλληλο συνεργάτη να σας βοηθήσει για να αναπτύξετε στρατηγικές και να θέσετε ρεαλιστικούς στόχους. Η παραγωγή leads, η διατήρηση και η αφοσίωση των πελατών είναι πιο αποτελεσματικές, όσο αποτέλεσμα οι πωλήσεις αυξάνονται. Ουσιαστικά μέσα από τα social media, τη Google και όλες τις στρατηγικές που ακολουθούμε, ακόμα και το email marketing, μπορούμε να δημιουργήσουμε μετατροπές και leads, όπως και να αυξήσουμε το πελατολόγιό μας και να δημιουργήσουμε θαυμαστές οι οποίοι θα αγαπάνε πραγματικά αυτό που πουλάμε. Αυτό μπορεί να γίνει με πάρα πολλούς τρόπους, όπως με το content marketing και διάφορες άλλες στρατηγικές, οι οποίες όμως θα πρέπει να έχουν το κατάλληλο σχέδιο και τον κατάλληλο στόχο για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε τον ανταγωνισμό και να μπορούμε να βγούμε μπροστά από αυτόν. Καταλαβαίνετε
ότι πολλές ιδέες που θα έχετε εσείς ή πολλά άρθρα που θα ανεβάσετε δεν το κάνετε μόνο εσείς, το κάνουν και πάρα πολλοί ανταγωνιστές σας, συνεπώς θα πρέπει να ξεχωρίσετε. Η δημιουργία μιας κοινότητας θα σας επιτρέψει να ανθρωποποιήσετε την επωνυμία σας και να δημιουργήσετε στενότερες συναισθηματικές συνδέσεις με τους πελάτες. Ουσιαστικά ερχόμαστε πιο κοντά με τον πελάτη, κυρίως αυτό συμβαίνει μέσα στο social media. Ουσιαστικά μέσα από τη σελίδα μας ή τα group που δημιουργούμε, ερχόμαστε πιο κοντά με τους καταναλωτές, ακούμε τα προβλήματά τους και προσπαθούμε να τους βοηθήσουμε και να τους βρούμε λύσεις. Μπορείτε να εφαρμόσετε διαφορετικές στρατηγικές σε διαφορετικά κανάλια και να πειραματιστείτε με ποιες λειτουργούν καλύτερα. Ουσιαστικά, ποια πλατφόρμα λειτουργεί καλύτερα για εσάς. Μπορεί να λειτουργεί καλύτερα το Facebook, μπορεί να λειτουργεί καλύτερα το Instagram, μπορεί να λειτουργούν και τα δύο καλά. Μπορεί και το Google Ads, ή το SEO δηλαδή, και οι διαφημίσεις στην Google να λειτουργούν εξίσου καλά αν θέλετε πιο γρήγορα πελάτες μέσω της διαφημίσης πληρωμής ένα κλικ ή να πάτε στα οργανικά αποτελέσματα, ώστε όταν περιέχετε την πρώτη σελίδα να έχετε μια σταθερή ροή μέσω του Search Engine Optimization από τις οργανικές αναζητήσεις. Να πούμε εδώ ότι για όσους δεν γνωρίζουν, οι οργανικές αναζητήσεις είναι, όπως βλέπετε την πρώτη σελίδα της Google, είναι τα πρώτα αποτελέσματα, πολλές φορές που θα δείτε είναι τα διαφημιστικά, αριστερά βλέπετε το διαφήμιση, την ετικέτα, και ακριβώς μετά κάτω από αυτά τα αποτελέσματα 3 ή 4, ανάλογα τον ανταγωνισμό, θα δείτε τα οργανικά, όπου ξεκινάει η πρώτη θέση, η δεύτερη θέση και φτάνει μέχρι τη 10η. Κάθε σελίδα έχει 10 θέσεις. Τι είναι το digital marketing ουσιαστικά? Για να προσδιορίσουμε τι είναι το digital marketing, πρέπει να εξηγήσουμε διάφορες στρατηγικές, εργαλεία και κανάλια που επιτρέπουν τη ζωή αυτή της έννοιας. Αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι περιλαμβάνει όλες τις διαφημιστικές ενέργειες και στρατηγικές που ενεργοποιούνται στα κανάλια μέσων και διαδικτύου, όπως αναφέραμε νωρίτερα. Οι διαφημιστές περιορίστηκαν στο να περάσουν τα μηνύματά τους στο κοινό στις αρχές που είχε βγει το Ιντερνετ, όμως σιγά σιγά αφού εξελίχθηκε, τα πάντα έχουν αλλάξει. Η δυνατότητα ανταλλαγής περιεχόμενου με απλό τρόπο γεννήθηκε χάρη στα social media. Τα social media πλέον μας δίνουν τη δυνατότητα να κάνουμε κάτι εξής πολύ ενδιαφέρον. Να προωθήσουμε την επιχείρησή μας αρκετά φθηνά. Δεν χρειάζεται να καταναλώνουμε πάρα πολλά χρήματα για να μπορούμε να προωθήσουμε τα προϊόντα ή τις υπηρεσίες μας και να προσελκύσουμε τον άλογο πελατολόγιο. Ιστοσελίδα. Όπως καταλαβαίνετε, στο digital marketing, για να μπορέσουμε να προωθήσουμε αποτελεσματικά και σωστά μια επιχείρηση, χρειαζόμαστε μια ιστοσελίδα. Αυτό σημαίνει ότι πάνω σε αυτό το κομμάτι η κατοχή επαγγελματικού ιστότοπου είναι ζωτικής σημασίας για να μπορέσουμε να περάσουμε την εμπιστοσύνη στο χρήστη, για να μπορέσουμε να φέρουμε τα προϊόντα μας δίπλα από τον χρήστη και τις υπηρεσίες μας, να μάθει για μας, να διαβάσει για μας και κατ' επέκταση να ολοκληρώσει και να αγοράσει από μας. Ουσιαστικά τα brands τα οποία εμπιστεύονται τους πελάτες και αυτομάτως οι πελάτες εμπιστεύονται τα brands είναι το 53% που δίνουν προτεραιότητα στην εμπειρία του χρήστη στις στρατηγικές του digital marketing. Ουσιαστικά θα πρέπει να καταλάβουμε ότι η κορυφαία εμπειρία χρήστη μέσα από μια ιστοσελίδα να φορτώνει γρήγορα, να υπάρχει μια αλληλεπίδραση, να έχει call to action επιλογές, εύκολη πλοήγηση, γρήγορη αγορά από τον καταναλωτή, είναι αυτά τα οποία θα τον διευκολύνουν και θα αγοράσει από εσάς ξανά και ξανά. Δεν φτάνει βέβαια όμως αυτό. Θα πρέπει να έχουμε και ένα εταιρικό blog. Το εταιρικό blog, όπως αναφέρουμε εδώ χαρακτηριστικά, είναι ότι μόνο το 15% των εταιριών δεν γνωρίζουν τη δύναμη του content marketing. Το 60% ως προτεραιότητα έχει τη δημιουργία ενός blog, επενδύοντας στο 32% του συνολικού προϋπολογισμού. Ουσιαστικά θα πρέπει να ξέρετε σε τι επικεντρώνεται το digital marketing σε ένα blog, ουσιαστικά να φτιάξετε long tail keywords τα οποία έχουν ανάλογες αναζητήσεις για να προσελκύσετε τους ανάλογους πελάτες, να γνωρίζετε πού μπορείτε να πάτε, να βελτιώσετε την κατάταξή σας στη Google, να αυξήσετε το traffic, να βελτιώσετε την αξία του ιστότοπού σας και να δημιουργήσετε περισσότερους δυνητικούς. Οπότε οι υπονυμίες που δημιουργούν και μοιράζονται περιεχόμενο στο blog τους με σταθερή συχνότητα δημιουργούν κατά 67% περισσότερους δυνητικούς πελάτες από αυτούς που δεν ασχολούνται. Ουσιαστικά βελτιώνετε την αξία, την αξιοπιστία της εταιρείας σας, έρχεστε πιο κοντά με τους πελάτες, προσθέτετε αξία στον ιστότοπό σας, διατηρείτε τους πελάτες, δημιουργούνται συμμετοχή, αυθεντικότητα και διαφοροποίηση από τον ανταγωνισμό και έχετε την δυνατότητα να αυξήσετε τα έσοδά σας από τον blog σας. Ποια είναι η σημασία του SEO? Εδώ θα πρέπει να πούμε ότι η βελτιστοποίηση στις μηχανές αναζήτησης διασφαλίζει ότι όταν ένας χρήστης αναζητά το προϊόν αυτό, εμφανίζεται μπροστά του. Φυσικά θα πρέπει να είστε στις πρώτες θέσεις, στις 10 πρώτες και αν το καλύτερο δυνατό στις 5 πρώτες. Ωστόσο, το ιστότοπό σας θα πρέπει να εμφανίζεται πολύ καλά σε βάση κάποιων συγκεκριμένων παραγόντων. Οι παράγοντες είναι πάνω από 200, θα πούμε κάποιους συγκεκριμένους. Είναι η δομή της ιστοσελίδας, το link building, η ευχρηστία, ουσιαστικά μιλάμε για την εμπειρία χρήστη, το page experience,
το περιεχόμενο και ο τρόπος εμφάνισης της σελίδας, δηλαδή διαφορετικές μορφές, η σωστή επιλογή λέξεων κλειδιών από τις οποίες τοποθετείται στη σελίδα. Ουσιαστικά θα πρέπει να λάβουμε υπόψη διάφορες συμβουλές για τη σημασία του SEO, για τις οποίες θα πούμε αναλυτικά και άλλα πράγματα όσον αφορά το Search Engine Optimization σε άλλο βίντεο. Μπορείτε φυσικά να ψάξετε μέσα από το κανάλι μας, από την playlist Search Engine Optimization, διάφορες πληροφορίες που έχουμε αναφέρει σε πολλά βίντεο μας. Η προβολή διαφημίσεων μέσω Google Ads και κατά επέκταση και social media. Το Google Ads, όπως έχουμε αναφέρει, είναι μια στρατηγική μέσα από το digital marketing, όπου δημιουργούμε διαφημίσεις στη Google, όπου ένας χρήστης όταν πληκτρολογήσει μία λέξη κλειδί, για παράδειγμα μπορεί να ψάξει να βρει ένα δικηγόρο διαζυγίων, μπορεί να ψάξει να βρει έναν γιατρό ορθοπαιδικό για ρήξη μηνίσκου, ένα γιατρό ορθοπαιδικό για ρήξη χιαστού. Σας λέω κάποια συγκεκριμένα παραδείγματα για να καταλάβετε, και μόλις πληκτρολογήσει αυτή την αναζήτηση να εμφανιστεί ο γιατρός, δηλαδή εμείς που διαφημιζόμαστε, ως πιθανή και αποτελεσματική λύση για το πρόβλημά του. Το ίδιο για δικηγόρους, για υδραυλικούς, για ηλεκτρολόγους και ό,τι άλλο μπορείτε να φανταστείτε. Αυτή η στρατηγική είναι μέσω πληρωμής ένα κλικ. Ο επόμενος τρόπος είναι το email και SMS marketing. Εγώ εδώ θα αναφέρω πιο πολύ το email marketing, μέσω του οποίου μπορούμε να κάνουμε βελτιστοποίηση και να μπορούμε να προσεγγίσουμε κοινό, είτε μέσα από τα emails που λαμβάνουμε ως e-shop, από τις εγγραφές, είτε από εκπτωτικό κουπόνια, είτε από giveaway, είτε οτιδήποτε άλλο. Χτίζουμε μια ουσιαστικά μεγάλη λίστα με παραλήπτες οι οποίοι πιθανώς ενδιαφέρονται για αυτό που πουλάμε, και πολλοί από αυτοί ενδιαφέρονται καθώς έχουν εγγραφεί από μόνοι τους στο συγκεκριμένο τρόπο. Η ενεργή στα social media, πρέπει να είστε ενεργοί. Ουσιαστικά τι σημαίνει αυτό? Θα πρέπει να αναρτάτε καθημερινά, αν όχι μέρα παραμέρα, posts όσον αφορά την επιχείρησή σας, να ενημερώνετε τον κόσμο για αυτό που κάνετε, να είστε παρόντες σε ερωτήσεις και απορίες, να βοηθάτε, γιατί όπως γνωρίζετε πάρα πολλά e-shop και πολλοί πελάτες μας βασίζουν τις στρατηγικές στις διαφημίσεις του Facebook, Instagram για να πουλήσουν τα προϊόντα τους. Η επόμενη, μια τελευταία αναφορά που θα ήθελα να κάνω είναι στο influence marketing. Πλέον το influencer marketing είναι μια διαδικασία που προσδιορίζει τα διάσημα προφίλ, ανθρώποι που έχουν επιρροή στο κοινό, κυρίως μέσω Instagram γίνεται αυτό πλέον, όπου αυτοί οι τρόποι έχουν ισχυρή επιρροή στους followers, να έχουν σημαντική παρουσία στα κοινωνικά δίκτυα, η δυνατότητα να μεταδώσουν ένα ισχυρό δεσμό με ένα brand, αξιοπιστία και εμπιστοσύνη. Ουσιαστικά από εκεί επικοινωνείς με έναν διάσημο ουσιαστικά μέσα από το Instagram, ο οποίος έχει και πολλές φορές μια συγκεκριμένη θεματολογία η οποία ταιριάζει και με τη φιλοσοφία μας. Παράδειγμα, αυτό μπορεί να βοηθήσει την επιχείρησή μας είτε με κάποιο διαγωνισμό είτε με κάποιον άλλο τρόπο, για να μπορέσουμε να φέρουμε τον επιθυμητό πελάτη. Όσον αφορά το κόστος όλων αυτών που αναφέραμε τώρα, όλα αυτά εξαρτώνται από πολλούς παράγοντες. Ουσιαστικά θα πρέπει να αναφερθεί εδώ ότι μπορείτε να βρείτε υπηρεσίες, παράδειγμα SEO, και με 100 ευρώ το μήνα, μπορείτε να βρείτε και με 600 και με 700 ευρώ το μήνα. Το θέμα είναι τι στόχους έχετε και τι θέλετε να πετύχετε. Όπως καταλαβαίνετε, όσο πιο φθηνές είναι οι υπηρεσίες του SEO, τόσο πιο δύσκολο είναι να πετύχετε στόχους στις πρώτες θέσεις, καθώς υπάρχουν πολλά πράγματα τα οποία πρέπει να λάβετε υπόψη, πέρα από το χρόνο του ανθρώπου ή τις εταιρείες που θα ασχοληθεί για να σας φέρει αυτό το αποτέλεσμα. Καταλαβαίνετε ότι όταν είναι πολύ φθηνή υπηρεσία, δεν είναι και απλό, ειδικότερα σε δύσκολες λέξεις, να επενδυθεί και ο ανάλογος χρόνος, όπως και ανάλογοι πόροι, για να προσελκύσουμε και να δημιουργηθούν τα κατάλληλα backlinks, να διορθωθούν όλα τα τυχόν λάθη στο τεχνικό κομμάτι, τα οποία θα τα συζητήσουμε στο επόμενο βίντεό μας. Θα μιλήσουμε αποκλειστικά πολλές φορές και αναλυτικά για το SEO και πολλούς πράγματα που πρέπει να ληφθούν υπόψη. Όσον αφορά όμως αυτό το κομμάτι, καταλαβαίνετε ότι η αλήθεια είναι περίπου στη μέση. Δηλαδή, μπορείτε να πετύχετε και τους στόχους σας και με όχι τα τρελό υπερβολικό ποσό, εκτός αν μιλάμε για ένα international SEO, για πολύ δύσκολες λέξεις, οι οποίες βλέπετε ότι είναι μόνο τα brands, τα μεγάλα στην πρώτη σελίδα, και κατ' επέκταση μπορεί να είναι και ρεαλιστικά δύσκολο να το πετύχετε. Σε πάρα πολλές περιπτώσεις όμως έχουμε πετύχει την πρώτη σελίδα σε πολύ δύσκολες λέξεις κλειδιά, σε διάρκεια χρόνου και στις πρώτες 3 θέσεις. Είναι κάτι πολύ βασικό, το οποίο μπορεί να φέρει πραγματικά μεγάλα κέρδη στον πελάτη και σταθερό πελατολόγιο. Όσον αφορά το Google Ads, αυτό είναι ανάλογα την εταιρεία. Ουσιαστικά μπορεί να παίρνει μια εταιρεία ένα standard fix ποσό ανάλογα το budget που διαθέτεται, μπορεί να παίρνει ποσοστά, είναι ανάλογα πραγματικά πώς το βλέπει ο κάθε επαγγελματίας και η συμφωνία που θα κάνετε. Φυσικά και εδώ, ανάλογα την εμπειρία του ανθρώπου που θα σας αναλάβει, καθώς
όταν πρόκειται ειδικά για ένα e-shop με πάρα πολλά περιόδια και είναι υψηλό budget, καταλαβαίνετε ότι ο marketer που θα σας αναλάβει θα πρέπει να έχει μια ανάλογη εμπειρία για να μπορέσει να ανταπεξέλθει σε αυτό το κομμάτι και να σας φέρει τις καλύτερες δυνατές πωλήσεις. Όσον αφορά το email marketing, εδώ τα πράγματα είναι λίγο διαφορετικά. Αυτό πάλι είναι ανάλογα τα visuals που πρέπει να δημιουργήσετε. Αν θέλετε να είναι πολύπλοκα τα email, ουσιαστικά να έχουν περιεχόμενο πιο εκπλεπτισμένο, τα ειδικά κείμενα, δηλαδή όλα αυτά μπορεί να χρειαστούν ουσιαστικά και γραφίστα, αλλά πολλές φορές μεγάλες εταιρείες όπως το Mailchimp σας δίνει τα εργαλεία αυτά για να μπορέσετε να χτίσετε κάποια πράγματα και μόνοι σας, ή ο άνθρωπος θα σας βοηθήσει να χτίσετε ουσιαστικά και την email marketing λίστα σας. Όσον αφορά το κομμάτι αυτό, τα social media ουσιαστικά είναι και εδώ ανάλογα την εταιρεία. Μπορούμε να έχουμε δει τιμές από 100 με 150 ευρώ το μήνα και φτάνουν μέχρι και 400 και 500 και 600 ευρώ ανάλογα τα κανάλια, τις απαιτήσεις, τις διαφημίσεις και πολλά πράγματα ακόμα τα οποία μπορούμε να δούμε στο μέλλον. Δηλαδή ουσιαστικά έχει διαφορά να χτίσετε μια διαφήμιση στο Facebook, ένα απλό καρουζέλ ή ένα ουσιαστικά κάποια διαφημιστικά δημιουργικά, από το να δημιουργήσετε ένα Facebook Pixel, να χτίσετε remarketing στρατηγικές, να φτιάξετε Facebook Dynamic Ads. Αυτά απαιτούν πολύ περισσότερο χρόνο, εξειδίκευση, δουλειά και μετρήσιμα αποτελέσματα. Καταλαβαίνετε, εδώ οι τιμές διαφέρουν. Αυτό αφορά φυσικά πάντα από επαγγελματία σε επαγγελματία. Φυσικά, όπως καταλαβαίνετε, κάθε εταιρεία που έχει το δικό της έμψυχο δυναμικό και κάθε επαγγελματίας χρεώνει ανάλογα με αυτό που πιστεύει ότι μπορεί να προσφέρει και αυτό που μπορεί να κερδίσει και ο πελάτης. Αυτό το συζητάτε με την εταιρεία που έχετε επιλέξει και από εκεί μπορείτε να αποφασίσετε αν θα προχωρήσετε μαζί τους ή όχι. Αυτό είναι καθαρά στο δικό σας θέμα, αλλά πρέπει να ακούτε τους επαγγελματίες τι σας λένε και πώς μπορείτε να προχωρήσετε για να μπορείτε να συγκρίνετε. Φυσικά δεν είναι και κακό να ρωτήσετε και να παίρνετε δεύτερη και τρίτη γνώμη. Έτσι, δεν σημαίνει επειδή μπορείτε να ρωτήσετε εμάς για παράδειγμα, δεν μπορείτε να ρωτήσετε και κάποιον άλλον. Μπορείτε να ρωτήσετε οποιονδήποτε θέλετε και από εκεί πέρα να βάλετε συμπεράσματά σας για να καταλήξετε στην επιλογή που θέλετε. Η ουσία του πράγματος είναι να βοηθηθείτε από τον κατάλληλο άνθρωπο για να μπορέσετε να αποκτήσετε την πελατεία που θέλετε, την επισκεψιμότητα και να αυξήσετε τις πωλήσεις. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε ένα ακόμα βίντεο. Είμαι ο Γιώργος από το seomarketer.gr. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή χρονιά σε όλους, καθώς το βίντεο το κάνω 1η του μήνα 2021. Να είστε όλοι καλά. Μία εγγραφή στο κανάλι αν μπορείτε, αν θέλετε, και ένα like στο βίντεο. Μπείτε συντονισμένοι για τους επόμενους οδηγούς και να θυμάστε, είμαστε στη διάθεσή σας. Υγεία να έχουμε, να είμαστε όλοι καλά.